Μέγαρο της Περιφέρειας Ηπείρου για να συναντήσουμε τον Περιφερειακό Σύμβουλο, τον κύριο Οδυσσέα Πότση. Κύριε Πότση, καλό σας μεσημέρι. Καλό μεσημέρι και σε εσάς και στους ακροατές σας. Πώς είστε, κύριε Πότση? Χαθήκαμε. Μετά από το καλοκαίρι επιστρέψατε κι εσείς δρυμύτερος. Εμείς δεν φύγαμε, ξέρετε, καθόλου το καλοκαίρι. Ναι, είχατε κι εσείς. Να σας πω, ξέρω ότι ο Πρωθυπουργός έδωσε εντολές στους υπουργούς του, δεν θα κάνετε διακοπές. Έδωσε και ο Περιφερειάρχης εντολή, μην κάνετε διακοπές. Όχι, μας έδωσαν οικονομικές συνθήκες εντολή να παραμείνουμε για να βγάλουμε τα σπασμένα. Κατάλαβα. Λοιπόν, θέλω να ξεκινήσω με κάτι χαρούμενο, γιατί μου διαμαρτύρονται οι ακροατές και μου λένε συνέχεια, μα πες μας και κάτι καλό, πες μας και κάτι χαρούμενο, όλο δυσάρεστες ειδήσεις μας δίνεις. Έμαθα λοιπόν ότι στο Κεφαλόβρυσο, στο ακριτικό σας χωριό, είχατε πολύ ωραίες αφίξεις μέσα στο Σαββατοκύριακο. Από ό,τι ξέρω, οι ιδιοκτήτες με τις Harley, τις μηχανές τους, βρέθηκαν, ήταν μια πολύ ξεχωριστή επίσκεψη από Αμερική και Γερμανία. Με τις μηχανές βρέθηκαν στο ακριτικό Κεφαλόβρυσο. Έχω και φωτογραφία σχετική στο firmani.gr και από ό,τι έμαθα, οι κάτοικοι του Κεφαλοβρύσου ξαφνιάστηκαν ευχάριστα και απέδειξαν και πόσο φιλόξενος είναι και ο τόπος τους. Έτσι, όπως λέτε, με πρωτοβουλία ενός απόδημου συντοπίτη μας του Άρη του Μεντή, ο οποίος επαγγέλλεται στην Γερμανία και ανήκει σε ένα κλαμπ των Χαρλεάδων που λέμε. Είχαμε τη χαρά να τους έχουμε και είναι ακόμα εκεί. Παρίσταται, χθες βράδυ ήταν στα Ιωάννινα ένας μεγάλος αριθμός από συλλεκτικές μηχανές τέτοιου είδους μαζί με τους καβαλάριδες τους από Αμερική και από όλη την Ευρώπη. Περιηγήθηκαν όλο το Πογόνι και όχι μόνο, πήγαν στην Κόνιτσα και είναι ακόμα και έχουν κατά νου να περιηγηθούν και άλλες περιοχές. Ήταν μια ευχάριστη έκπληξη, δροσιά μέσα στα που ακούμε τα δυσάρεστα αυτόν τον καιρό και να που μια καινούργια μορφή τουρισμού, κύριε Στασινό. Ναι. Πιστεύω πολύ σε αυτή τη μορφή τουρισμού, ξέρετε, γιατί οι ομορφιές μας υπάρχουν σε ολόκληρο τον νομό Ιωαννίνου και σε ολόκληρη την Ήπειρο, ανεξερεύνητες ομορφιές, και οι ξένοι είναι πολύ ψαγμένοι, ξέρετε. Αυτή είναι και η δική μου η αίσθηση. Και εμείς πλαγήκαμε όταν τους είδαμε, αλλά είναι πολύ ήσυχοι, πολιτισμένοι, δεν έχουν ακρότητες, επισκέπτονται ό,τι τους αρέσει στην ευρύτερη περιοχή μας και μην ξεχνάτε ότι ήρθαν με τις μηχανές τους από την άλλη άκρη του πλανήτη, ορισμένοι από την Αμερική, φορτώσαν σε αεροπλάνα τις μηχανές τους και με αφετηρία τη Γερμανία σε φτάσανε έως εδώ. Για να έρθω λιγάκι στην πολιτική ατζέντα, διότι ξέρετε, νιώθω ότι τώρα με το φθινόπωρο έχουμε μπει και σε προεκλογική περίοδο για τις αυτοδιοικητικές εκλογές. Μάιος του 2014, δεν είναι και πολύ μακριά. Προεκλογική χρονιά, ναι, αλλά περίοδος μου φαίνεται λίγο μακρύ, 9 μήνες πριν να μιλούμε για εκλογές. Ναι, αλλά άρχισε η προεκλογολογία, κύριε Πότση μου. Εν πάση περιπτώσει, προτιμητέο για μένα τουλάχιστον θα ήταν να προσπαθούμε αυτό το διάστημα για προβλήματα να λύσουμε και όχι να προσφεύγουμε για καινούριους συνδυασμούς. Σε πάση περιπτώσει. Ναι, δεν αντιλέγω και ξέρετε, εγώ έχω πει πολλές φορές ότι καμιά φορά καλύτερα να έχουμε συνέχεια προεκλογική περίοδο, γιατί έχω την αίσθηση από την εμπειρία μου ότι κατά την προεκλογική περίοδο γίνονται περισσότερα πράγματα για το Θεαθήνο. Έχετε απόλυτο δίκιο. Ναι. Γκαζώνουν όλοι για να επιδείξουν καλόν εαυτόν για να έχουν επίδειξη στην επόμενη εκλογή, όπως λέτε, βεβαίως. Για πέστε μου, τι θα κάνετε εσείς στις εκλογές, κύριε Πότση? Έχει ο Θεός. Καλά, ο Θεός έχει. Εσείς τι έχετε στις προθέσεις σας? Εγώ έχω στην πρόθεσή μου έως και την τελευταία μέρα που με όρισε τούτος εδώ ο λαός για τρίτη συνεχή θητεία, ό,τι μπορώ και ό,τι είναι στις δυνάμεις μου να το δίνω. Για το τι θα κάνω για την επόμενη θητεία, έχει ο Θεός πραγματικά, όπως σας το λέω. Δεν είναι για να ξεφύγω από μια ερώτηση. Έχει ο Θεός, δηλαδή. Είναι τέτοια τα προβλήματα και οι πιέσεις πια του κόσμου που είναι σε δεύτερη μήνυ τουλάχιστον για μένα αυτό το πράγμα. Ναι, το λέω γιατί υπάρχουν ήδη, ξέρετε, στο κομμάτι της παραπολιτικής υπάρχουν απόψεις που λένε άλλες ότι θα συνεχίσετε να είστε περιφερειακός σύμβουλος, υποψήφιος περιφερειακός σύμβουλος στις εκλογές. Άλλοι λένε ότι δεν αποκλείεται να διεκδικήσετε και το αξίωμα του δημάρχου στη γενέτειρά σας. Κατηγορηματικά όχι για το αξίωμα του δημάρχου. Και ίσως υπάρχει και μια τρίτη εκδοχή, εκεί από που ήρθαμε εκεί να ξαναπάμε. Να αποστασιοποιηθούμε για να μείνουμε και στο σπίτι μας. Δεν είμαστε διαβίου σε αυτό το κομμάτι της πολιτικής, εν πάση περιπτώσει. Για πέστε μου λίγο για αυτή την τρίτη εκδοχή, τι περιλαμβάνει? Να μην είμαστε πουθενά υποψήφοι.
Αυτό γιατί ξεφεύγει όλων όσων ασχολούνται με τις αυτοδιοικητικές, τις εθνικές, εν πάση περιπτώσει όλες τις εκλογές. Ναι. Ξέρετε, έχετε απόλυτο δίκιο για εκείνους που ξεφεύγει, που έχουν εξαντλήσει τη ζωή τους και τα περιθώρια τους, τα χρονικά, γατζωμένοι σε καρέκλες, ναι, αλλά εσείς δεν έχετε και τα 1000 χρόνια στο κουρμπέτι και είστε ένας περιφερειακός σύμβουλος που εκλέχτηκε με ένα τεράστιο αριθμό ψήφων. Κρατάω τούτο εδώ που είπατε και που είναι τιμητικό, ότι με τίμησαν 3 φορές και γαντζωμένο σε καρέκλα δεν ήμουν. Γι' αυτό, επειδή το ξέρω ότι δεν είστε, γι' αυτό και σας ρωτώ. Και μάλιστα οι πολίτες σας στέλνουν εκεί που σας στέλνουν με μια αριθμοσταυρία τόσο μεγάλη που είναι πολύ δύσκολο κάποιος στη θέση σας να σκεφτεί την τρίτη εκδοχή. Μεγάλο βάρος και ευθύνη για μένα αυτό που εσείς είπατε, και θα απαντήσω πια ως εξής, μια και θέλετε μια πιο σαφή απάντηση. Βέβαια, δεν σας αφήνω αν δεν μου τη δώσετε. Την παρούσα στιγμή που θα απευθύνει προσκλητήριο σάλπισμα ο Περιφερειάρχης, και εκεί θα κρίνω τα πάντα και θα αποφασίσω. Ναι, βέβαια ο Περιφερειάρχης. Αλλά η πρόθεσή μου είναι βεβαίως και να συνεχίσω εδώ που είμαι, έτσι. Το λέω γιατί ο Περιφερειάρχης, τουλάχιστον σε αυτή εδώ την εκπομπή, πρόσφατα κιόλας, πριν από 2 εβδομάδες περίπου, είπε ότι ενδιαφέρεται και ότι εκτιμώντας και αυτά που του λέει ο κόσμος και οι συνεργάτες του, ότι θα είναι εκ νέου υποψήφιος Περιφερειάρχης. Και εγώ το άκουσα και χαρά και για μένα είναι αυτό το πράγμα. Θεωρώ ότι ο Καχρημάνης έδωσε σε αυτόν τον τόπο για 3 θητείες, 2 ως νομάρχης, 1 ως Περιφερειάρχης. Θεωρώ ότι υπό τις παρούσες συνθήκες έχει ακόμα να δώσει. Όσον με αφορά προσωπικά όμως, θα κρίνω τότε τι περιθώριο υπάρχει, τι χώρος δηλαδή. Μπορεί να είναι άλλοι που θα δηλώσουν ενδιαφέρον συνάδελφοι, καλύτεροι. Πρέπει να μάθουμε να σεβόμαστε και το καλύτερο. Να είναι άνθρωποι που έχουν να δώσουν περισσότερα, πιο καινοτόμα πράγματα. Γι' αυτό σας λέω, θα τα ζυγίσουμε όταν έρθει αυτή η ώρα και αναλόγως θα αποφασίσουμε. Και μην, να σας πω και κάτι, είναι σόφρον για όσους ασχολούνται με αυτά τα πράγματα, να μην κάνουν δηλώσεις και να αυτοεγκλωβίζονται. Ας έχουν το χρόνο, την υπομονή να κρίνουν, να ζυγίζουν τα πράγματα όταν και εφόσον προσκαλούνται και να παίρνουν τις αποφάσεις τους. Σε ποιους αναφέρεστε, κύριε Πότση, ποιοι αυτοεγκλωβίζονται? Οποιοςδήποτε κάνει δηλώσεις, εμένα δηλαδή. Φανταστείτε να σας έλεγα τώρα ότι πάση θυσία εγώ είμαι υποψήφιος. Και όμως να μην χωρούσα στο σχήμα, είτε γιατί ήταν καλύτεροι, προτιμητέοι, πιο νέοι, οτιδήποτε προκύψει. Μάλιστα. Τώρα υπάρχει μια, έτσι, πάντα στο κομμάτι της παραπολιτικής, μια φιλολογία ότι συνάδελφός σας πρώην αντιπεριφερειάρχης, και αναφέρομαι στον Παντελή Κολόκα, ότι θέλει, λέει, να διεκδικήσει, βέβαια ο ίδιος, τώρα εγώ δεν τον άκουσα και πουθενά, αλλά κάποιοι που γράφουν για εκείνον, ότι θέλει να διεκδικήσει το αξίωμα του Δημάρχου. Την ίδια ώρα έχουν εκφραστεί ήδη προθέσεις επίσημες καθόδου από τον Νίκο Γκόντα, από τον Φίλιππα Φίλιο, 2 ανθρώπους που διατέλεσαν και δήμαρχοι. Ο Φίλιππας Φίλιος είναι και σήμερα, και πάει λέγοντας. Πώς τα παρακολουθείτε όλα αυτά? Δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο για τον θεσμό της δημοκρατίας στα προκριματικά να εκδηλώνεται πλήθος ενδιαφέρον. Πλήθος ανθρώπων που ενδιαφέρονται είτε για σύμβουλοι, είτε για δήμαρχοι, είτε για περιφέρεια. Δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο που να ευνοεί τη δημοκρατία από αυτό που λέτε. Όταν όμως έρχεται η ώρα, τότε ο καθένας αναλογίζεται την ευθύνη, την προσπάθεια που χρειάζεται, το οικονομικό σκέλος και το τι μπορεί να δώσει. Και φαντάζομαι ότι τότε υπό το βάρος όλων αυτών παίρνει τις αποφάσεις τις οριστικές. Αλλά σας λέω ότι και ο Παντελής, ο συναδελφός μου, και ο Ναυρόζογλου και ο Γκόντ και όσους αναφέρατε, μακάρι να υπήρχαν άλλοι τόσοι. Αλλά θεωρώ ότι δεν θα καταλήξουμε σε τόσους. Εγώ πιστεύω ότι η επόμενη εκλογή στα Γιάννα θα έχει 2 υποψηφίους. Θα έχει 2, λέτε? Ναι. Μου το έχουν πει πολύ αυτό. Ποιους 2 βλέπετε δηλαδή? Έναν ο οποίος είναι δεδηλωμένος ο Γκόντας και ένας ο Φίλιος. Δεν βλέπω κάτι καινούριο να προκύπτει. Εκτός και καταφέρει κάποιος, γιατί ξέρετε, κυρία Στασινού, τι σημαίνει να συγκροτήσει ψηφοδέλτιο πια. Έχετε απόλυτο δίκιο, κύριε Πότση. Έχετε απόλυτο δίκιο. Ένα τεράστιο αριθμό τοπικών και κεντρικών για το κεντρικό ψηφοδέλτιο και για τους παρέδρους συμβούλων κτλ. Χρειάζεται μια αιμορραγία οικονομική. Δεν είναι εύκολα τα πράγματα υπό την λελογισμένη τακτική, δηλαδή με αυτά που είναι απαραίτητος για να λειτουργήσει αυτή η καμπάνια. Χρειάζεται χρόνος,
μπορεί να έχεις μια δουλειά που να σου την στερεί αυτή η διαδικασία και τέλος πάντων δεν μπορεί να κάνεις ούτε το ένα ούτε το άλλο. Είπα στις ζευγάς. Δεν είναι εύκολο πράγμα. Οι προθέσεις είναι, είπαμε, και αγαθές και στο βωμό της δημοκρατίας είναι ανεκτές. Θεωρώ όμως ότι στην κατάληξη θα καταλήξουν δύο. Μάλιστα. Οι απόψεις σας είναι πάντα βασισμένες στην εμπειρία. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ, κύριε Πότση, για τη δημόσια συζήτηση που κάναμε. Και μου είναι πάντα ευχαριστή η συζήτηση μαζί. Και σε μένα το ίδιο. Και σε μένα το ίδιο. Να είστε καλά. Γεια και χαρά, κύριε Πότση.